Αυτή εδώ είναι η χειρότερη αγορά που έχω κάνει στο Vestiaire Collective μέχρι στιγμής. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο του Investor with Me. Μία σειρά για να βρίσκεις luxury designer προϊόντα έξυπνα και οικονομικά μέσα από το Vestiaire Collective. Πάλι καλά που τη συγκεκριμένη αγορά την είχα κάνει από professional seller και δεν χρειάστηκε να μπω στη διαδικασία όλη του reporting. Για να καταλάβετε τι εννοώ με τα reporting και τους professional sellers κτλ., μπορείτε να πάτε ακριβώς στο προηγούμενο βίντεο της συγκεκριμένης σειράς για να δείτε λεπτομέρειες για τους sellers και την πολιτική επιστροφή στο Vestiaire Collective. Είναι μια τσάντα Dior Wallet on a Chain, λέγεται συγκεκριμένη, βγαίνει πάρα πολλά χρόνια. Η συγκεκριμένη ήταν από το 2015. Ερχόταν με full set, το οποίο να σας υπενθυμίσω τι σημαίνει: ότι είχε το κουτί, το dust bag, είχε μέσα την απόδειξη και την κάρτα ότι είναι αυθεντική η τσάντα. Νομίζω η τσάντα ήταν στα 780 ευρώ και με το offer που έκανα εγώ και το negotiation, που αυτά θα τα συζητήσουμε στο αμέσως επόμενο επεισόδιο, κατάφερα και την κατέβασα στα 639 ευρώ. Έρχεται που λέτε τσάντα χαρούμενη εγώ, γιατί είναι μια τσάντα που την ήθελα πάρα πολύ, και αρχίζω και συνειδητοποιώ ότι η τσάντα μυρίζει. Και όταν σας λέω ότι μύριζε πάρα πολύ έντονα μούχλα. Πέραν αυτού είχε και κάποια τρία αρνητικά εμφανισιακά. Το πρώτο που δεν φαινόταν και πάρα πολύ στις φωτογραφίες είναι ότι είχε φύγει το gold plated από την αλυσίδα και από το charm σε κάποια σημεία. Το δεύτερο που το αναφέρανε στην αγγελία είναι ότι η τσάντα είχε ανασηκωμένες τις γωνίες λόγω της αλυσίδας που το σήκωνε το τσαντάκι. Και το τρίτο είναι ότι μπροστά στο κουμπί ήταν πάρα πολύ πατημένο και φαινόταν πάρα πολύ άσχημο, ότι είχε αλλοιωθεί εκεί το δέρμα, όπως βλέπετε και στη φωτογραφία, και φαινόταν από μέσα ουσιαστικά το κουμπί. Όπως καταλαβαίνετε, αν δεν ήταν professional seller, θα έπρεπε να κάνω report το συγκεκριμένο προϊόν για όλα αυτά τα 4 αρνητικά που σας ανέφερα, και αν δεν το δεχόταν το Vestiaire Collective, θα έπρεπε να το κάνω released και να πουλήσω εγώ ξανά τη τσάντα από την αρχή, το οποίο ευτυχώς δεν χρειάστηκε να γίνει. Σε περίπτωση που έχεις μπει στο συγκεκριμένο παιχνίδι και θες να κατεβάσεις την εφαρμογή του Vestiaire Collective, μπορείς να το κάνεις και να χρησιμοποιήσεις την πρώτη σου παραγγελία τον κωδικό μου για 20% έκπτωση, το οποίο να σημειωθεί δεν είναι sponsored, απλά επειδή μάλλον χρησιμοποιώ πολύ συχνά την εφαρμογή μου, έχουν δώσει αυτό το option. Αυτό που θα κερδίσω εγώ είναι έναν εξίσου αντίστοιχο κωδικό για να πάρω κι εγώ 20% έκπτωση στην επόμενη μου αγορά.